Market View. Και συνεχώς έχω επιχειρηματίες που με ρωτούν τι πρέπει να κάνουν με τα κοινωνικά δίκτυα και σε κάθε ομιλία που πηγαίνω όλοι θέλουν να μάθουν πώς μπορούν να βρουν νέους πελάτες, να αυξήσουν την πελατεία τους μέσα από το Facebook και όχι μόνο. Τώρα τελευταία εντωμεταξύ μου μιλάνε όλο και περισσότερο για το Instagram και πόσο θέλουν να βρουν πελάτες από το Instagram και πώς δουλεύει το Instagram και να το Instagram και από εδώ το Instagram. Βέβαια δυσκολεύονται να καταλάβουν ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά όσο φαίνονται. Έτσι λοιπόν έχω τη χαρά να έχω μαζί μου εδώ στο στούντιο μέσω τηλεφώνου τον Δημήτρη Κονταράκη, τον έχουμε φιλοξενήσει και παλιότερα, είναι internet marketer, internet marketing consultant δηλαδή. Δημήτρη καλησπέρα. Καλησπέρα. Νομίζω ότι είσαι ο κατάλληλος να μας πεις τα μυστικά εκείνα που κανείς δεν έχει διαβάσει για το Instagram. Τι λες να κάνουμε μια ανατρεπτική κουβέντα σήμερα? Συμφωνώ απόλυτα, Θέμη. Λοιπόν, Instagram ή Facebook? Η δυναμική πια είναι Instagram. Mm-hmm. Αυτό που έχουμε δει είναι ότι έχει μια τεράστια δυναμική για πωλήσεις, για branding, για awareness. Γενικά το τελευταίο ένα χρόνο έχει ξεπεράσει σε δυναμική το Facebook. Ωστόσο φαντάζομαι η κατεύθυνση δεν είναι εγκαταλείπω το Facebook. Έχω και τα δύο, έτσι? Βάζεις και τα δύο γιατί θέλεις μια επιχείρησή σου να έχει πάντα δύο και τρεις πηγές επισκεψιμότητας, εισοδήματος και επικοινωνίας με τον πελάτη. Ναι, αλλά έτσι δεν αυξάνεται το marketing, το budget και το marketing? Νομίζω κάνεις καλύτερη διαχείριση του budget ανανεώνοντας τον τρόπο που μιλάς με τον πελάτη σου. Mm-hmm. Η λογική για μένα είναι ότι είμαστε σε μια εποχή όπου ο κόσμος αλλάζει τον τρόπο που αγοράζει, που κάνει έρευνα, άρα και εμείς πρέπει να κάνουμε το ίδιο. Και όταν προσθέτεις έναν άλλο τρόπο, ακόμα έναν καινούριο τρόπο να μιλάς με τον πελάτη σου ή με τον μελλοντικό σου πελάτη, είσαι μπροστά από τις εξελίξεις και ξεπνάς τον ανταγωνισμό. Ποιο θεωρείς ότι είναι το μυστικό της επιτυχίας ενός Instagram account? Το σημαντικό είναι να έχεις ένα πολύ ξεκάθαρο μήνυμα όταν χτίζεις μια παρουσίαση στο Instagram. Για ποιο λόγο είσαι εκεί, τι θα προσφέρεις. Και επειδή και η αμεσότητα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και η ταχύτητα, για μένα αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να είσαι έτοιμος να απαντήσεις και σε ερωτήσεις, αλλά και το περιεχόμενό σου να έχει μια πολύ συγκεκριμένη στόχευση. Είναι να ενημερώσεις τον πελάτη σου, είναι να το κάνεις μια προσφορά. Πρέπει να έχει μια ξεκάθαρη στρατηγική. Τι πρέπει να προσέχει κάποιος, τι πρέπει να θέλει να πετύχει μέσα από το Instagram? Sorry που σε διέκοψα. Ναι, ναι. Αυτό που πρέπει να κάνει είναι να συστηθεί ξανά και στους υπάρχοντες πελάτες, αλλά και στους καινούριους, ώστε να πει ότι εγώ είμαι και εδώ και ακολουθώντας με σε αυτό το social media networks θα πάρεις κάτι παραπάνω από ό,τι παίρνεις από τα άλλα μέσα που επικοινωνώ μαζί σου. Και εδώ μου δίνεις την ευκαιρία να σε ρωτήσω, Δημήτρη, αυτό που λένε οι περισσότεροι πελάτες, πώς μπορώ να μετατρέψω τους followers, τους fans, σε πελάτες? Ωραία. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις ποιοι είναι οι followers σου και ποιες είναι οι ανάγκες τους. Άρα λοιπόν, αν είσαι ανεβάζει ένα post που έχει να κάνει με την υπηρεσία σου, το προϊόν σου, εκεί πας στη λογική και τους ανακοινώνεις ότι αυτή η προσφορά ισχύει μόνο για το Instagram. Αυτή η προσφορά ισχύει μόνο για μία μέρα. Ότι εγώ κάθε Παρασκευή, για παράδειγμα, θα ανεβάζω μία προσφορά. Για να ξέρουν λοιπόν ότι μπορεί να ανεβάζεις ένα, δύο post, τρία post, τέσσερα post, πέντε post μέσα σε ένα διάστημα 10 ημερών, αλλά θα ξέρουν ότι τη συγκεκριμένη μέρα είναι η μέρα προσφορών, είναι η μέρα αποκλειστικών προσφορών για αυτούς που ακολουθούν το account σου στο Instagram. Εσύ κανονίζεις το ρυθμό του, το τέμπο της μουσικής και πώς θα χορέψει ο πελάτης μέσα σε εγωγικά. Ξέρεις, στο Instagram πια βλέπουμε πολλά, όπως το λες και εσύ, διαγωνισμούς και τέτοια giveaways από πολλούς influencers. Έχει γεμίσει ο τόπος έτσι, γιατί πολλαπλασιάζονται συνέχεια? Γιατί είναι ένα πολύ δυναμικό μέσο και στην Ελλάδα έχουμε δυστυχώς την πρακτική ότι όπου υπάρχει χρήμα, όπου υπάρχει δημοφιλία, έχουμε και αλεξιπτωτιστές. Και εμφανίζονται κάποιοι influencers. Για μένα η λογική είναι ότι για να μπορέσεις να πας και να συνεργαστείς με κάποιον, πρέπει να τον αξιολογήσεις με 2-3 πολύ βασικά ποιοτικά στοιχεία, τα οποία η κοινή λογική τα επιβάλλει και όχι εμείς οι μαρκετιές. Ποια είναι αυτά, Δημήτρη? Ωραία. Ας δούμε ότι βλέπουμε όλοι ένα Instagram. Οι ακροατές σου στέλνουν χρόνια πολλά για χθες, έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είναι καλά. Να είναι καλά. Για πες, ποια είναι αυτά τα ποιοτικά? Λοιπόν, η λογική είναι για μένα ότι βλέπεις ένα Instagram account το οποίο ανήκει σε έναν influencer. Εκεί πέρα πάμε στη λογική να λέμε, ωραία, πόσους followers έχει, αν είναι αληθινή. Άρα μπαίνουμε μέσα και βλέπουμε αν
Ο follower ο πρώτος λέγεται Δημήτρης Κονταράκης, αλλά ονομάζεται Μαχμούτ Αμπούντα και είναι ένας απλός τρόπος. Το αναφέρω για αυτό γιατί πρόσφατα σε ένα Instagram account και Facebook ενός γνωστού πολιτικού προσήκανε γύρω στα 500 likes και τα 3/4 ήταν από το Πακιστάν. Άρα λοιπόν, επειδή υπάρχει στην αγορά αυτή η κατάσταση, καλό είναι να, με μια απλή περιήγηση στο account του στο Instagram μπορούμε να δούμε αν τα likes ή followers είναι Έλληνες ή είναι από το Πακιστάν και την Ινδία και από άλλες χώρες που είναι εκτός επικράτειας. Η συσχέτιση followers με likes? Ένα 8 με 10% είναι ένας ασφαλής τρόπος για να δεις αν αυτό είναι σωστό. Δηλαδή, αν έχω 10.000 followers και κάτι που ανεβάζω έχει ένα 10%, δηλαδή 1.000 likes, είναι ένα αποδεκτό και πολύ καλό ποσοστό για να δούμε ότι είναι δημοφιλής αυτός ο λογαριασμός. Τα comments είναι ένα ακόμα κομμάτι, το οποίο βλέπουμε ο τρόπος που ανεβάζεις το περιεχόμενο, αν προσπαθείς να ανοίξεις μια συζήτηση με το κοινό σου, άρα και τα comments σε ένα post είναι σημαντικό να βλέπουμε αν υπάρχουν αρκετά comments, το οποίο δείχνει ένα yes, ότι υπάρχει ένα υγιής λογαριασμός στο Instagram. Εσύ χρησιμοποιείς τους influencers στα πλάνα σου? Το έχω χρησιμοποιήσει στο επίπεδο των γυναικείων ρούχων, όπου εκεί βλέπουμε τα αποτελέσματα. Ναι. Αλλά μετά φυσικά βάσει το κριτήριο που σου ανέφερα, ώστε να ξέρω ότι αυτό έχει αποτέλεσμα. Να δώσω ένα παράδειγμα. Συνεργαζόμαστε με 3-4 γυναίκες στο Instagram, όπου εκεί όταν ανεβάζουμε ένα διαγωνισμό ή κάνουμε ένα giveaway, κάθε κοπέλα έχει ένα μοναδικό κωδικό. Άρα λοιπόν, εμένα το e-shop μου, με το οποίο συνεργάζομαι, έχει 10 πωλήσεις από τη Μαρία, 5 από την Λουκία και 3 από την Κατερίνα. Εγώ μπορώ να δω ότι η πρώτη κοπέλα με 10 πωλήσεις είναι αυτή που μου φαίνεται πολύ κόσμο. Άρα αποφασίζω να συνεργαστώ με αυτήν. Γιατί κάθε post έχει ένα μοναδικό κωδικό. Για τη Μαρία ΑΒ, για τη Γιάννα ΓΔ ή για την άλλη άλλο κωδικό. Ναι, βέβαια πρέπει να βάλω 3 μαζί, που θα πει ότι θέλει επί 3 τα χρήματα. Ναι, εκεί όμως πας και δουλεύεις με επί ποσοστών. Επί κάθε πώληση θα αποδοθεί ένα ποσοστό από τις πωλήσεις. Ναι. Εμείς στον πελάτη δεν προτείνουμε κάτι που δεν δεχόμαστε και εμείς αν είμαστε στη θέση τους. Άρα πάμε στη λογική ότι στο internet marketing ό,τι κάνουμε μπορούμε να το αξιολογήσουμε και να αποφασίσουμε αν θα συνεχίσουμε όχι. Ναι. Αυτό που θα σε ρωτήσω είναι, βλέπουμε πολλά hashtags. Σαφώς είναι απαραίτητα. Αλλά με ποιο τρόπο πρέπει να τα επιλέγουμε? Υπάρχει κάποιο κολπάκι? Ναι. Όταν είμαστε στο Instagram και αρχίζουμε και βάζουμε. Το έχω ψάξει αρκετά, γιατί εμένα η λογική είναι ότι προτείνω κάτι όταν εγώ έχω ξαντλήσει κάθε πηγή ενημέρωσης και τεσταρίσματος ώστε να το προτείνω σε ένα πελάτη μου. Η λογική είναι ποια είναι, ότι είμαστε στην Ελλάδα. Έχω ένα κατάστημα που πουλάει βαφτιστικά ρούχα. Προφανώς θα χρησιμοποιήσω τα αγγλικά hashtags που έχουν να κάνουν, γιατί βλέπουμε μόλις πάμε να ανεβάσουμε ένα post, βλέπουμε ότι η αγγλική λέξη, πόσα hashtags έχει σε όλο τον κόσμο. Σου λέει, ξέρω εγώ, 500.000, 600.000. Αυτό είναι ένας τρόπος. Πρέπει να πάμε όμως και στη λογική να χρησιμοποιήσουμε και ελληνικά hashtags, δηλαδή βαφτιστικά ρούχα. Γιατί η λογική είναι ότι είμαστε στην Ελλάδα, μιλάμε την ελληνική γλώσσα. Η αγγλική λέξη, ναι, μεν είναι δυνατή, αλλά υπάρχει και δυναμική πια. Οι Έλληνες χρήστες που αρχίζουν και εκπαιδεύονται και κάθε χρόνο είναι και καλύτεροι στο πώς ψάχνουν προϊόντα και υπηρεσίες, να ψάχνουν και ελληνικά. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Δημήτρη, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη σημερινή συζήτηση. Μας έχεις πει, εγώ τουλάχιστον έχω τσιμπήσει 4-5 πράγματα τα οποία είναι πολύ ενδιαφέροντα και είμαι σίγουρος ότι κάποιος ο οποίος θα ακούσει προσεκτικά αυτά που έχεις πει είναι σίγουρος ότι θα βγει κερδισμένος. Πού σε βρίσκουμε? Να τα ακούσει γιατί είναι Σάββατο. Να τα ακούσει γιατί είναι Σάββατο και μόλις σταμάτησα μια συνάντηση για να βγω έξω στον ήλιο να σου μιλήσω. Άντε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πού θα σε βρούμε? Όχι τώρα. Θα με βρείτε. Γενικά. Γενικά, εγώ είμαι ιδιοκτήτης εταιρείας E-Steps, Seven Internet Marketing. Μπορείτε να μας βρείτε στην ιστοσελίδα μας και στο Instagram, στο λογαριασμό Δημήτρης Κονταράκης, που εκεί θα δείτε και ενημερώσεις για τις τρέχουσες εξελίξεις στο Internet Marketing, αλλά και προτάσεις που κάνουμε για διάφορες αγορές της Ελλάδας. Δημήτρη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στη συνάντησή σου και θα μιλήσουμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα όσα μας είπες. Γεια χαρά. Να είσαι καλά. Γεια χαρά.
Ακούσαμε λοιπόν τον Δημήτρη Κονταράκη από την eSteps, ο οποίος μας έδωσε αρκετά tips για το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αποτελεσματικά το λογαριασμό μας στο Instagram. Όπως είπαμε και στην αρχή και επιβεβαίωσε και ο Δημήτρης Κονταράκης, ο κόσμος, οι επιχειρηματίες θέλουν το Instagram μέσα στο μείγμα των μέσων που χρησιμοποιούν για την προώθηση της δουλειάς τους. Υπάρχουν μυστικά, υπάρχει τρόπος οι followers και τα likes να μετατραπούν σε πελάτες. Ακούτε την εκπομπή Marketing on the Go με το σύμβουλο Marketing Θέμη 41 στο Ναμάγκη Radio. Market View.